Καλημέρα σε όλους και σας ευχαριστώ που ήρθατε. Φέτος για τρίτη χρονιά οι εκδόσεις μας παρουσιάζουν συγκεντρωτικά όλα τα βιβλία του χρόνου που σχεδόν πέρασε. Φέτος λοιπόν κάνουμε για τρίτη φορά συγκεντρωτική παρουσίαση των εκδόσεων της χρονιάς και παρόλο τις ιστορίες του 2015 καταφέραμε να είμαστε αρκετά συνεπείς στο πρόγραμμά μας. Και λέω αρκετά γιατί το ευκαιρία ήταν να έχουμε άλλα δύο βιβλία φέτος, όμως δεν μπορούμε να παραπονιόμαστε για τα αυτά που καταφέραμε να ετοιμάσουμε. Όπως και να έχει, γνωρίζετε από τώρα ότι η επόμενη χρονιά σας εκφυλάξει τουλάχιστον δύο, έναν Βάρναλη και μία Λαμπρίδη. Και πολλά άλλα βιβλία για τα οποία θα γυρίσουμε καλά να είμαστε του χρόνου. Όπως πάντα, στις συγκεντρωτικές αυτές γιορτινές εκδηλώσεις προσπαθούμε να παρουσιάσουμε όλα τα βιβλία μαζί και να μιλούμε για αυτά όλοι μαζί οι συγγραφείς ή στην περίπτωση των παλαιών κειμένων οι επιμελητές ή οι απόγονοι των συγγραφέων. Στις εκδόσεις μας έχουμε τώρα διάφορες σειρές. Πρώτα απ' όλα τα αμυγός αρχαιακά κείμενα που δεν έχουν όνομα σειράς, είναι ο βασικός κορμός των εκδόσεων αρχείων. Τα κείμενα αυτά γράφτηκαν σε χρόνους περασμένους και είχαν μείνει είτε ανεκμετάλλευτα είτε πλήρως ξεχασμένα και προέρχονται είτε από επώνυμους είτε από άγνωστους. Έπειτα έχουμε σειρά η αρχαιολογία της αρχαιολογίας, στην οποία οι αρχαιολόγοι αφηγούνται τις παρθενικές τους αναμνήσεις από τις αναστραφές και τα κείμενα αυτής της σειράς είχαμε πρωτότυπα, αλλά οι φωτογραφίες είναι όλες ανέκδοτες μέχρι σήμερα, πράγμα που προσδίδει στη σειρά αυτή τον κυρίως αρχαιακό της χαρακτήρα. Υπάρχει μια τρίτη σειρά, το νέο αρχείο. Αρχικά την ονομάσαμε μικρό αρχείο, ήταν όμως ατυχής αυτή η επιλογή και έτσι φέτος μετονομάστηκαν σε νέο αρχείο. Το έχετε κάποιο παλιότερα, θα δείτε μικρό αρχείο, έχει αλλάξει αυτό. Έχετε βιβλία που θα έχουν μεγάλη αξία στο μέλλον, καθότι έχουν λάθος. Εκεί ανήκουν λοιπόν αφενός κείμενα που είναι μεν πρωτότυπα, αλλά βασίζονται σε αρχείο, αφετέρου καθαρά πρωτότυπα κείμενα που έχουν όμως κάποια παλαιστινιακή ιστορία δεκαετιών ή απλά κείμενα που θα αποτελέσουν αρχείο στο μέλλον. Τέλος, φέτος εγκαινιάζουμε και μια τέταρτη σειρά, τη σειρά Αργοναύτες, η οποία έχει στόχο τη λεξικοποίηση της αργό, όσον αφορά όμως λέξεις και εκφράσεις που κουβαλάνε ιδιαίτερο παρελθόν και αποκρισταλώνουν την ιστορία και τον τόπο από τον οποίο προέρχονται. Σήμερα λοιπόν θα σας παρουσιάσουμε κάτι από κάθε σειρά. Η αρχή θα γίνει ο συγγραφής των δύο φετινών βιβλίων της σειράς Η Αρχαιολογία της Αρχαιολογίας. Πρώτος θα μας μιλήσει ο κύριος Πέτρος Έμελης για το βιβλίο του Βιώματα από τη Μακεδονία, εξαίρετος αρχαιολόγος και πολύ γνωστός και πολύ αγαπητός σε όλους και σε μένα προσωπικά, για τον οποίο έχω ακούσει τόσα και τόσα από τη μητέρα μου και όταν το γνώρισα τελικά είδα πόσο δίκαιο είχε. Παρακαλώ τον κύριο Θέμελη να πάρει το λόγο. Ευχαριστώ. Καλημέρα καταρχήν σε όλους σας. Όταν η Ρο Διαμαντούρου μου πρότεινε να λάβω μέρος σε αυτή τη σειρά, περιγράφοντας ορισμένα από τα βιώματά μου της εφηβικής μου ηλικίας, δέχτηκα ασμένος την πρόταση. Γιατί καταρχήν γνώριζα τη μητέρα της, την Ντέπη. Ντέπη Παπακοσταντίνου, τη λέγαμε τότε. Είχαμε συνυπάρξει μαζί στην Πέλα με τη μητέρα της και έτσι διατηρούσα αναμνήσεις ούτως ή άλλως από το παρελθόν. Και η Ρο με την πρόταση της, θα έλεγα, μου άνοιξε ένα παράθυρο στο παρελθόν αυτό, μέσα από το οποίο θα μπορούσα να εκτονώσω όχι μόνο μήνες, αλλά και συναισθήματα, να βγάλω ένα φορτίο από πάνω, γιατί έτσι το έβλεπα και τώρα αισθάνομαι καλύτερα που τα έγραψα αυτά. Άλλο είναι να τα περιγράφεις προφορικά, άλλο είναι να τα γράφεις φυσικά, όταν τα γράφεις βγαίνει περισσότερη λογική και το συναίσθημα καταπιέζεται και άλλου είδους βιώματα που συνυπήρχαν με τα αρχαιολογικά αυτά καθαρά βιώματα από τη Μακεδονία, όπως έχω γράψει τον τίτλο αυτού του μικρού βιβλίου. Εμπλέκονται και ερωτικά βιώματα, αν θέλετε, και άλλα βιώματα, για τα οποία όμως αποφάσισα να γράψω ένα άλλο βιβλιάκι στο μέλλον, γιατί εκείνα θέλουν μια άλλη επεξεργασία. Απόρριτα, δεν ξέρω αν είναι απόρριτα, όχι, δεν είναι απόρριτα, απλώς είναι εντονότερα συναισθηματικά μιας ηλικίας που καταλαβαίνει κανείς πόσα προβλήματα αντιμετωπίζει ένας νέος εκείνη την εποχή μάλιστα. Πάντως ασχολήθηκα με βιώματα καθαρά της επαγγελματικής μου αρχαιολογικής περιπέτειας που άρχισε τότε, διότι η πρώτη μου εμπειρία με τα αρχαιολογικά πράγματα ήταν η ανασκαφή της Πέλας με το Φώτη Πέτσα το μεγαλύτερο. Μετά ήταν η ανασκαφή. Όχι, η πρώτη ήταν με την ανασκαφή στο ανάκρο της Βεργίδας με τον Μακαρόνα, συγγνώμη. Μετά με τον Πέτσα στα Λευκάδια
και στην Πέλα στη συνέχεια και μετά στο Δερβαίνη της Μακεδονίας, όπου βρέθηκε αυτός ο περίφημος πάπυρος που έχει ανατηρηθεί ως μνήμη του κόσμου από την UNESCO, αναγνωρίστηκε ως το παλιότερο κείμενο, αναγνώσιμο κείμενο που μας δίνει φυσικά στοιχεία για το περιεχόμενό του και όχι απλώς ένα κομμάτι παπύρου. Το καταλαβαίνετε τώρα πώς αισθάνομαι από τότε, διότι είχα λάβει μέρος σε τρεις, ας το πούμε έτσι, αρχαιολογικές ανασκαφές που σηματοδότησαν τα πράγματα της Μακεδονίας. Πέλα, Δερβαίνη, Βεργίνα, που ακόμα αποτελούν σταθμούς. Φυσικά η Πέλα είχε τότε θαμπό στον κόσμο με την ανακάλυψή της. Μετά ήταν το Δερβαίνη με τον περίφημο κρατήρα για τον Πάπυρο. Και μετά ήταν η Βεργίνα που μας θαύμασε όλους και αμαύρωσε λίγο τη λάμψη των προηγούμενων ανακαλύψεων. Αλλά παρόλα αυτά τα τρία γεγονότα αποτελούν σταθμούς για την μακεδονική αρχαιολογία, η οποία μέχρι το 1957 που ανακαλύφθηκε η Πέλα, θα μπορούσα να πω ότι είχε αποτελματωθεί. Λοιπόν, για μένα, επομένως, αυτή η εμπειρία, αυτά τα βιώματα, απαιτέλεσαν στη συνέχεια έναν τρόπο ζωής, ένα modus vivendi που με καθορίζει από τότε και με ακολουθεί. Είναι ένα κομμάτι της ψυχής μου που άφησα πίσω εκεί, το οποίο φυσικά κομμάτι αυτό της ψυχής μου, κάτι έχω σημειώσει εδώ, μου άφησε βέβαια και θετικές και αρνητικές εντυπώσεις, αλλά είναι αποτυπωμένο, θα έλεγα, στην αισθηματική μου μνήμη σήμερα. Στην αισθηματική μου μνήμη, αν σας λέει κάτι αυτό. Και οι άνθρωποι με τους οποίους συνεργάστηκα, Φώτης Πέτρας, Μακαρώνας, Χαράλαμπος, Μανώλης Ανδρώνικος και άλλοι, Μέρη Σιγανίδου και στη συνέχεια και άλλοι, νομίζω ότι και οι αντιθέσεις τους και η νοοτροπία τους, η διαφορετική ιδεολογία τους με έκανε καλό, με ωφέλησε τα μέγιστα. Νομίζω αυτά είχα να σας πω, δεν έχω τίποτα άλλο. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι μετά, ευχαριστώ να απαντήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τον κύριο Θέμελη για όλα αυτά και γενικά για την αποδοχή του για την πρότασή μας. Και τώρα σας παρουσιάζω για έναν άλλο αγαπητό φίλο και αρχαιολόγο, τον Κωνσταντίνο Τσάκο, ο οποίος έγραψε τις αρχαιολογικές αναμνήσεις από τα ξεκινήματά του και αυτό στη σειρά μας. Δεν θα πω κάτι παραπάνω, γιατί ο λόγος του Κωνσταντίνου είναι τόσο χαρισματικός που νομίζω είναι κρίμα να του κλέψω έστω και ένα λεπτό ομιλίας. Όλο δικό σου. Τώρα με κομπλεξάρεις. Δεν ξέρω από πού να αρχίσω, γιατί με αυτή την πρόταση να γράψουμε αυτές τις αναμνήσεις μας ξύπνησε μέσα πραγματικά διάφορες αναμνήσεις και πολλά ευχάριστα πράγματα, έναν άλλο κόσμο που δεν είναι σαν να μην υπάρχει πια, σαν να ζήσαμε σε έναν άλλο κόσμο. Όταν ο Ανδρώνικος και ο Μπακαλάκης μου πρότειναν να πάω στην ανασκαφή στη Βεργίνα, ήμασταν πια στο 3ο έτος του Πανεπιστημίου και μέχρι τότε, εντάξει, η αρχαιολογία ήταν για μένα κάτι πολύ οικείο. Ήδη ως παιδιά είχαμε ζήσει σε ένα χώρο που είχε αρχαία, στη Θεσσαλονίκη, στο Καραμπουρνάκι, όπου εκείνο τον καιρό ο Καρμαλής άνοιξε ένα δρόμο σκίζοντας μία τούμπα που ήταν η πιο σπουδαία τούμπα από όλες τις Θεσσαλονίκης, δηλαδή υποτίθεται ότι ήταν η ίδια η Θέρμη που έδωσε το όνομα στο θερμαϊκό κόλπο, αλλά αυτά δεν είναι δικά μου και ούτε θα ασχοληθώ εγώ με αυτά. Και επομένως εμείς ως παιδιά, ο αδελφός μου ήταν 9 χρονών, δηλαδή για να καταλάβετε, όταν μαζεύαμε αρχαία, μαζεύαμε και είχαμε κάνει μια τεράστια συλλογή από αρχαία στο σπίτι μας. Από τότε αρχαιοκάπηλος. Ναι, μια τεράστια συλλογή, την οποία όταν μπήκα στο πανεπιστήμιο την παραδώσαμε στο πανεπιστήμιο. Λοιπόν, ξεκινώντας από αυτή την ιστορία, βρέθηκα στη Βεργίνα σε μια εποχή λάμψης. Ο Ανδρώνικος έσκαβε στις τούμπες, στην νεκρόπολη της πρώιμης εποχής του Σιδήρου, ο Πέτσας έσκαβε από την άλλη μεριά, αυτοί οι δύο συζητούσαν, εμείς ως μαθητευόμενοι μάγοι ακούγαμε και μαθαίναμε, βγαίνανε τάφοι μπροστά μας, ωραίες Μακεδόνισσες ξαπλωμένες στους τάφους, στολισμένες με τα
κοσμήματά τους με τα στολίδια τους, τα χάλκινα και την περηφάνεια τους. Ήταν ένας κόσμος αλλιώτικος. Στο παλάτι, ναι, βλέπετε μερικές σκηνές. Στο παλάτι δουλεύαμε εμείς, κυρίως στο παλάτι επάνω, δηλαδή, δεν ξέρω, πέρασε η φωτογραφία η πρώτη της Βεργίνας. Η πρώτη, ναι, γιατί δεν μπορώ να βλέπω εγώ εκεί. Λοιπόν, δουλεύαμε εκεί στο παλάτι με πάρα πολλά ενδιαφέροντα. Είχαμε σε αυτό το δέντρο, αν πέρασε η μεγάλη εικόνα της Βεργίνας, κάτω από αυτή τη βελανιδιά δουλεύαμε και εκεί έγιναν έτσι διάφορα επεισόδια, γιατί κάναμε χιούμορ, είχαμε βρει έναν τάφο και ο τάφος ήταν από κάποιον που προφανώς είχε ταυτεί στο εκκλησάκι που ήταν εκεί. Δηλαδή κάπου ήταν νεκροταφείο κάποια στιγμή, το εκκλησάκι είχε γκρεμιστεί, δεν το ξέραμε εμείς, εγώ τουλάχιστον δεν το ήξερα. Έτσι ο νεκρός που βγήκε, που πρέπει να ήταν σκελετός ενός από τους ανθρώπους που θαύτηκαν εκεί, νεότερος, νεκρός. Λοιπόν, νομίζαμε, τον είχαμε βαφτίσει ο Αντάρτης, γιατί υποτίθεται ότι ήταν κάποιος από τον εμφύλιο πόλεμο που πέθανε και τον θάψανε εκεί. Σε αυτόν βρέθηκε ένα κανατάκι, ένα μικρό αγκείο, και εγώ αφελής το πήρα και το χάρισα στη γυναίκα του Ανδρώνικου. Τόσο ωραία ήταν η όλη ιστορία, τόσο άνεση. Και ήρθε ο Ανδρώνικος μετά και μου έκανε το δάσκαλο. Και φυσικά αισθάνθηκα πολύ άσχημα, γιατί λέω ένα νεότερο κεραμικό, της άρεσε πάρα πολύ, η όλη ήταν μια υπέροχη γυναίκα και οπότε λέω πάντο. Έτσι. Δεν βρέθηκε στην ταφή, ήταν δίπλα. Και έγινε αυτό. Και έχει τέτοιες διάφορες ιστορίες, θα βλέπετε σκηνές εκεί. Ωραιότατα ήταν φυσικά τα βράδια που είχαμε πάρα πολύ χιούμορ, ήμασταν καμιά 20 παιδιά και είχαμε πάρα πολύ κέφι και αν πίναμε και ένα ποτηράκι γινόταν αλλιώτικη ιστορία. Κάναμε μέχρι και παίξαμε την ωραία του Πέραν μια βραδιά, γιατί την παίξαμε στο σινεμά, στο περιοδεύον σινεμά και εμείς παίξαμε, ντυθήκαμε με διάφορα κουρέλια και παίξαμε τους ρόλους τους πρωταγωνιστικούς. Ήταν πάρα πολύ ωραίες καταστάσεις, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Και φυσικά από εκεί και πέρα έμαθα ανασκαφή. Μετά πολλοί ήταν ακόμα στις πρώτες φάσεις φυσικά με όλα αυτά. Κάποια στιγμή διορίστηκα στην υπηρεσία και έφυγα στο Αιγαίο, όπου μετά ερήμην μου γίνανε όλα τα μεγάλα. Όταν εγώ είχα φύγει, γίνανε όλα τα μεγάλα, τα σπουδαία. Όταν ξαναγύρισα στη Βεργίνα, 20-30 χρόνια μετά, ήμουν ένας ξένος. Και μόνο ο αρχιφύλακας, που ήταν νεαρός τότε, όταν το ρώτησα ποιος είμαι, μου λέει φυσικά ο Ντίνος. Και αυτό με παρηγόρησε. Θα τα δείτε στο τεύχος αυτό, θα μπορείτε να δείτε διάφορες τέτοιες αναμνήσεις. Σας ευχαριστούμε, Ντίνο. Οι αρχαιολόγοι έχουν πάρα πολλά να πούνε και έχουν συμβεί και πολλά ευχάριστα δυσάρεστα και περίεργα στις σταδιοδρομίες τους. Νομίζω ότι αυτές οι επιχείρησεις δεν πρέπει να τελειώσουν ποτέ. Λοιπόν, τώρα θα μας μιλήσει μια αρχαιολόγος πάλι, αλλά όχι για την αρχαιολογία. Πρόκειται για τη Γιάννα Βενιέρη, που επιμελήθηκε τα γραφτά του αγαπημένου του παππού, του Ευάγγελου Δούση, ο οποίος είχε συγγράψει περίπου 50 χρόνια πριν τα απομνημονεύματά του. Μπαίνουμε λοιπόν με το βιβλίο αυτό στη βασική ενότητα των εκδόσεων αρχείων, στα σπάνια δηλαδή κείμενα που περίμεναν τη στιγμή τους 50 και 100 χρόνια μετά, για να τα βγάλουμε από το σιρτάρι. Στα απομνημονεύματα του Δούση, των οποίων η αφήγηση ξεκινάει από τις αρχές του 20ου αιώνα και φτάνει μέχρι λίγο πριν από την κατοχή, περικλείεται στην ουσία και όλη η ιστορία του Μαρουσιού. Τα απομνημονεύματα αυτά μας επιστρέφηκε για να τα εκδώσουμε και τη Δούση, η κόρη του Δούση και η μητέρα της Γιάννας, αρχιτέκτον και επίτιμη διευθύντρια του Υπουργείου Χωροταξίας Περών, δεν ξέρω πώς λέγονταν τότε, αυτόν που λέμε όλοι υπερχοντέ. Όμως, αυτό δεν είναι κάτι που ενδιαφέρει, το βιβλίο αυτό δεν ενδιαφέρει μόνο τους παρουσιώτες, γιατί έχει ένα συνολικότερο ενδιαφέρον η αφήγηση του Δούση και θα καταλάβετε σύντομα γιατί θα σας μιλήσει γι' αυτό η Γιάννα. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ότι σαν πολύ οικογενειακά εδώ πέρα έχω στα δεξιά μου τον Βασίλη που είμαστε φίλοι συμμαθητές από 10 χρονών και θα μιλήσει στη συνέχεια. Τον κύριο Μοσχονά που τον ξέρω μέσα από τα άρθρα του για το Μαρούσι
Μόνο επειδή ως χαμουτζίδες δεν ξέρουμε τι γίνεται με τους Θεσσαλονικιούς παραπέρα και αριστερά μου. Τον Τίνο Τσάκο που εγώ έτυχε να υπηρετώ στην Ακρόπολη όταν πια είχε φύγει. Όμως είναι από τους ανθρώπους που αναφέρουμε και συζητάμε όταν μιλάμε για την παλιά καλή εποχή της αρχαιολογικής υπηρεσίας που έχει αρχίσει να χάνεται. Και πάρα δίπλα τον κύριο Θέμελη, που όλος παραδόξως δεν ήμουν μαθητριά του, όμως τον έχουμε ζήσει διάφορες χρόνια παλιότερα στις αποθήκες του Ρεθύμνου, όταν ο ίδιος μελετούσε για την Ελεύθερνα. Επίσης έχουμε συνεργαστεί για να μπει στον ενδεικτικό κατάλογο της UNESCO στο Υπουργείο η Αρχαία Μεσίνη, αλλά μας συνδέει μια απίστευτη σύμπτωση που συνδέει τώρα με την οικογένεια Δούση. Ο κύριος Θέμελης ζούσε σε πολύ μικρή ηλικία στην οδό Αναβρίνος, στο σπίτι του παππού μου του Βαγγέλη, για τον οποίο θα σας μιλήσω τώρα, λόγω του πολέμου. Και είναι απίστευτη η σύμπτωση ότι αυτή η οικογενειακή σχέση που μπορεί να έχουμε. Και αυτό το έμαθα από τη μητέρα μου που όταν είχαμε βρεθεί στο Αρχαιολογικό Συμβούλιο, νομίζω, το είχατε διαπιστώσει. Λοιπόν, εγώ θα διαβάσω από μέσα, γιατί δεν είμαι δάσκαλος στο Πανεπιστήμιο και για να έχω πιο συγκεντρωμένες, επειδή θα μιλήσω για κάποιον άλλον άνθρωπο που έγραψε τα απομνημονεύματά του. Όταν η Ρο και ο Νίκος δημιούργησαν τις εκδόσεις Αρχείο, καλούσαν όσους επιθυμούν να βγάλουν από τα συρτάρια για να αναδείξουν στο ευρύτερο κοινό και όχι μόνο στους ερευνητές αρχαιακό υλικό προερχόμενο από οικογενειακά ή ιδιωτικά αρχεία κάθε θεματολογίας και μορφής. Σκέφτηκα λοιπόν ότι ίσως ενδιέφεραν τους εκδότες τα απομνημονεύματα του παππού μου του Βαγγέλη Δούση, δάσκαλου και διευθυντή του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Αμαρουσίου από το 1912 έως το 1954. Μέχρι τότε, αποσπάσματα των απομνημονευμάτων αυτών είχαν διαβαστεί μία και μοναδική φορά στους μαθητές της 6ης τάξης του πρώτου Δημοτικού Αμαρουσίου κατά το σχολικό έτος 2011-12, όταν φοιτούσε η κόρη μου και δυσέγγονη του Δούση στο πλαίσιο του μαθήματος «Γνωρίζω την πόλη μου και την ιστορία του σχολείου μου». Η διάσωση των απομνημονευμάτων οφείλεται στη μητέρα μου και τη Δούση, που δυστυχώς σήμερα δεν μπορεί να είναι μαζί μας λόγω ασθένειας. Την ευχαριστώ όμως θερμά από αυτό το βήμα που μας έδωσε τη δυνατότητα να τα εκδώσουμε. Ποια είναι η ιστορία των χειρογράφων? Το 1964 ο Ευάγγελος Δούσης είχε αρχίσει να καταγράφει αποσπασματικά τις περιπέτειες του δημόσιου βίου του από το 1912 έως το 1954 ως δάσκαλος, ως κοινοτικός σύμβουλος και ως πρόεδρος του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου του Αμαρουσίου. Το 1967 όμως αποφάσισε να βάλει σε τάξη τα γραφτά του αυτά και έτσι έχουμε στα χέρια μας ένα σχολικό τετράδιο με τις αναμνήσεις 60 χρόνων. Ένα σημείωμα καρφιτσωμένο στην εσωτερική σελίδα του τετραδίου γράφει: «Αγαπητά μου παιδιά, όταν ο Θεός δημιούργησε τον κόσμο, έπλασε και τον άνθρωπον κατ' εικόνα και ομοίωση αυτού και το ενεφύσισε πνευματικάς, ψυχικάς και σωματικάς δυνάμεις για να δημιουργεί και αυτός. Ο άνθρωπος, εις το τέρμα της ζωής του, εγκαταλείπει εις τους οικείους του, εκτός της Διαθήκης και την ιστορία του προφορική και γραπτή, την οποία αναπολύουν εις μνήμη των και των εγγονών. Και εγώ τώρα, εις το τέρμα της ζωής μου, αν και με είχε καταλήψει η μνήμη, θα προσπαθήσω να γράψω την ιστορία μου περιληπτικώς και μάλιστα τας υπηρεσίας που προσέφερον στο αγαπητό μου Αμαρούσιο και στους αγαπητούς συμπολίτας». Το 1969 δημοσιεύει ένα μέρος από τα απομνημονεύματά του, ιδιαίτερα εκείνα που αναφέρονται στην ιστορία του Μαρουσιού σε 8 τεύχη της τοπικής εφημερίδας Αμαρισία με τίτλο «Μαρουσιώτικες ιστορίες». Αυτά τα άρθρα αποτέλεσαν βιβλιογραφικές πηγές για τη συγγραφή το 1975 του βιβλίου «Αμαρούσιο» του δημοσιογράφου Ανδρέα Ζαγκλή και αργότερα το 2004 του βιβλίου «Μαρούσι» του αρχαιολόγου και καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών Γιώργου Πάλη. Τι περιλαμβάνουν τώρα τα απομνημονεύματα? Ο Δούσης επικεντρώνεται σε 4 κυρίως σημεία. Στο πώς χτίστηκε το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Αμαρουσίου επί της Οδού Κηφισίας, πώς ιδρύθηκε το πρώτο γυμνάσιο, στους διωγμούς που υπέστη ως δημόσιος υπάλληλος κατά τη διάρκεια της θητείας του ως θύμα του εθνικού διχασμού μεταξύ φιλοβασιλικών και φιλοβεζελικών, επί δικτατορίας μεταξά, αλλά και κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου. Στη δράση του ως κοινοτικός σύμβουλος μέχρι το 1926
και τέλος ως πρόεδρος του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου μέχρι το 1940. Τα χειρόγραφα αυτά συνόδευαν οι σημειώσεις του από τις σπουδές στη Μαράζιλο Παιδαγωγική Ακαδημία και άλλα γραπτά που αφορούσαν στη μέθοδο διδασκαλίας που ακολουθούσε μέσα στην τάξη. Τα χειρόγραφα του Δούση, όπως σας τα παραδίδουμε σήμερα, διαφέρουν από τα φτιασιδωμένα από τη λογοκρισία της Χούντας άρθρα του το 1969 στην τοπική εφημερίδα. Είναι αυτούσια και αυθόρμητα, όπως ήθελε να τα πει εκ βαθέων στο τέλος της ζωής του. Οι διευκρινιστικές παραπομπές μας στο βιβλίο αναφέρονται μόνο σε πρόσωπα και πράγματα του Μαρουσιού. Θα μπορούσαν να αποτελέσουν ένα ακόμα ιστορικό μυθιστόρημα από αυτά που βγαίνουν σοριδών, βασισμένο σε πραγματικά γεγονότα. Όμως θεώρησα ότι ήταν καλύτερο να δημοσιευτούν ακριβώς όπως μας τα άφησε και να αποτελέσουν τεκμήρια, πηγή πληροφοριών και αναμνήσεων τόσο για τους συντοπίτες του, αλλά και για τον ερευνητή της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας, καθώς αντλούμε στοιχεία για την εκπαίδευση, τη διοίκηση, την πολιτική από τα τέλη του 19ου αιώνα έως το πρώτο μισό του 20ου αιώνα. Ποιος ήταν τώρα ο Ευάγγελος Δούσης? Γεννήθηκε το 1888 στο Μαρούσι, όταν αυτό ήταν ακόμα ένα χωριό μέσα στα όρια του Δήμου Αθηναίων. Γιος του ιερέα Κωνσταντίνου και της βασιλικής Ογένους Παπαδημητρίου. Εγγονός του Γεωργίου Δούση, ενός από τους επιζήσαντες αγωνιστές που πολέμησαν με άλλους μαρουσιώτες στο πλευρό του Καραϊσκάκη στη μάχη της Αθήνας. Παιδί και αυτός της οικονομικής κρίσης του 1893. Επιλέγει την Παιδαγωγική Ακαδημία και όχι την ιατρική σχολή που ήταν ο πόπος του και εισέρχεται με εξετάσεις το 1907 στη Μαράσιλο. Το 1912 διορίζεται δάσκαλος στο Χαλάνδρι και το 1913 υπηρετεί ως δάσκαλος στο Μαρούσι. Διετέλεσε διευθυντής του πρώτου δημοτικού από το 1922 μέχρι το 1954. Παίρνει μέρος ως στρατιώτης στους Βαλκανικούς πολέμους και επιστρατεύεται την περίοδο των πολέμων στη Μικρά Ασία. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι πλέον μεσήλικας. Την περίοδο της δικτατορίας συγγράφει το πρώτο μέρος της ιστορίας του. Το δεύτερο μέρος, όπως αναφέρει ο ίδιος μέσα από μνημονεύματα, λέει «Περί των δεινοπαθημάτων μας επί κατοχής θα τα εκθέσομεν βραδύτερον όλης της οικογένειας, δεν τα έγραψε ποτέ». Δεν πρόλαβε, εγώ πιστεύω προσωπικά ότι δεν τόλμησε, καθώς στην εποχή που έγραψε τα απομνημονεύματά του υπήρχε δικτατορία. Πολύ θα ήθελα να τα δω γραμμένα από τον παππού μου. Η συνέχεια της ιστορίας του ως έπαια πτερόιδα μεταφέρθηκαν από στόμα σε στόμα, από γενιά σε γενιά. Τα μεταφέρει μαζί με τα πολύ ωραία σκίτσα της σε γραπτό λόγο, στον επίλογο του βιβλίου, η αδερφή μου η Λιδία Βενιέρη. Τι περίεργη προσωπικότητα, φτιάχνοντας και δουλεύοντας τα απομνημονεύματα, σκεφτόμουν και εγώ, προσπαθώντας να βγω ως εγγονή απ' έξω, να συνειδητοποιούσα πιο πολύ σαν ιστορικός ή αρχαιολόγος, τι περίεργη προσωπικότητα ήταν τέλος πάντων αυτός ο Δούσης, που από όσα λένε εκείνοι που τον έζησαν, τον αγαπούσε και τον σεβόταν όλος ο κόσμος. Είναι ένας τυπικός μαρουσιώτης βασιλόφρον, που την περίοδο της κατοχής κρύβει στο σπίτι του κομμουνιστές. Είχαμε την τύχη να ακούσουμε την αφήγηση του ιστορικού Δημήτρη Τσιμπουκίδη, μέλους της Ακαδημίας Επιστημών της Σοβιετικής Ένωσης, όταν αναζήτησε την οικογένειά μας μετά την επιστροφή του στην πατρίδα τη δεκαετία του 80. Είναι ένας άνθρωπος της Εκκλησίας και πρόεδρος του Συμβουλίου, που όμως ξεκινάει ένα δικαστικό αγώνα με τη Μονή Πετράκη, η οποία ήθελε να πάρει πίσω το χώρο που είχε οικοδομηθεί το Δημοτικό Γυμναστήριο Αμαρουσίου, για να το εκμεταλλευτεί με άλλο τρόπο, και έκανε ένα δικαστικό αγώνα και τον διέκτησαν και έτσι παρέμεινε το γυμναστήριο εκεί, το οποίο είχε αναγερθεί όταν μετά τη νίκη του Σπύρου Γλούη στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι ένας οραματιστής δάσκαλος που ονειρεύτηκε την ανάπτυξη του τόπου του μέσα από την ίδρυση δημόσιων σχολείων, που όπως λένε οι παλιοί μαρουσιώτες γίνανε από σπίτι σε σπίτι για να μαζέψει τα παιδιά που οι γονείς τους δεν τα άφηναν να πάνε στο σχολείο, προκειμένου να βοηθούν τους πατεράδες στις δουλειές τους και στα χωράφια. Είναι ένας πατέρας που στον πόλεμο διοργανώνει την απόδραση του φυλακισμένου γιού του, δόκιμου του βασιλικού ναυτικού από τις φυλακές της Αίγινας, και αμέσως μετά τον πόλεμο αναζητά τον άλλο του γιο στις εξορίες της Ακτινήσου και της Μακρονήσου. Είναι ένας δημόσιος υπάλληλος που χωρίς να λογαριάσει τις συνέπειες, καταγγέλει εγγράφος εν μέσω της μεταξικής δικτατορίας την παρακρατική δράση της ΕΟΝ,
και στην περίοδο του εμφυλίου πολέμου έχει το σθένος να πετάξει έξω από το γραφείο του τον επιθεωρητή εκπαίδευσης, ο οποίος με δόλιο τρόπο τον κατηγορεί ως αντιφρονούντα. Ο Ευάγγελος Δούσης είναι ο δημόσιος υπάλληλος που θα ήθελε να είμαι. Στη δεύτερη δεκαετία του 21ου αιώνα, σε μια εποχή πάλι με πρόσφυγες, συσίτια, παρακρατική οργάνωση στο κοινοβούλιο, στοχοποίηση δημοσίων υπαλλήλων, ανθρωπάκια που κατέχουν ανώτατες θέσεις, σχολεία που κλείνουν το ένα μετά το άλλο, η ιστορία του Δούση, περισσότερα επίκαιρη παρά ποτέ, ξαναφέρνει στην επιφάνεια ένα ήθος που έχει πια χαθεί. Δεν έχετε πάνω να το ανακαλύψετε διαβάζοντάς το. Εγώ θα κλείσω και τελειώνω με μια φράση από το βιβλίο που με συγκινεί ιδιαίτερα. Λέει, τόσο το πρώτο δημοτικό σχολείο Μαρουσίου, όσο και το Σμαράγδιο εκπαιδευτήριο, μου ύφησαν τα καλύτερες αναμνήσεις, που όταν διέρχομαι από αυτά, ετοιμάζομαι να κάνω το σταυρό μου, όπως και από τις εκκλησίες. Σε ευχαριστώ Γιάννα, ευχαριστώ και από Μαρία Τελειρία που εικονογράφησε το βιβλίο, τη Μαριλένα και την Κέτη, Μαριλένα Βενιέρη και την Κέτη Δούση για όσα έκανε για το βιβλίο αυτό. Όλη την οικογένεια Βενιέρη, εν πάση περιπτώσει, με την οποία είμαστε μακροχρόνια φιλία. Με τη Γιάννα λοιπόν είμαστε πολύ παλιές παιδικές φίλες και συμμαθήτριες, πολλές δεκαετίες. Στην ίδια τάξη με εμάς, από τότε που ήμασταν 10-11 ετών, ήταν και ένα αγόρι, με το οποίο όχι απλώς δεν ταιριάζαμε, αλλά είχαμε, για να το πω ευπρεπώς, τρομερές διαφωνίες επί παντός επιστητού. Και κυρίως εγώ. Μετά από πάμπολες δεκαετίες λοιπόν, διαπιστώσαμε ότι παρά τις διαφωνίες οι άνθρωποι μπορούν να προχωρούν παράλληλα και γιατί όχι να συνεργάζονται και δει άψογα. Αυτό το μάθημα δεν μας το δίδαξε κανείς στο σχολείο. Και πάντως το μάθαμε οι ίδιοι στο σχολείο μόνοι μας. Το μάθαμε αργότερα μόνοι μας. Απόψε λοιπόν αυτός ο συμμαθητής μου βρίσκεται επίσης δίπλα μας. Είναι ο Βασίλης Κάρταλης, για τα κείμενα των προγόνων του οποίου θα μιλήσω τώρα και ο ίδιος λίγο πιο μετά. Έχω λοιπόν τη χαρά τώρα να μοιράζουμε το ίδιο πάνελ, την ίδια σκηνή, όχι μόνο με τη Γιάννα, αλλά και με τον Βασίλη, έτσι όπως δεν μοιραστήκαμε ποτέ κάποιο στρανείο. Το πρώτο βιβλίο από το αρχείο της οικογένειας Κάρταλη φέρει τον δικό μας τίτλο «Στην διοίκηση της Αυτοκρατορικής Οθωμανικής Τράπεζας» και είναι γραμμένο το 1915 από έναν προ-προθείο του Βασίλη. Πρόκειται για ένα αυστηρός εμπιστευτικό κείμενο, γραμμένο 100 χρόνια πριν ακριβώς, από τον Γεωργή Κάρταλη, τότε διοικητή της Αυτοκρατορικής Οθωμανικής Τράπεζας στην Κωνσταντινούπολη. Τα χρόνια εκείνα η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε συνάψει δάνειο με τη Γερμανία. Τα χρήματα τελείωναν και έπρεπε να βρεθεί μια λύση για να μην συμφωνηθούν επιπλέον δάνεια. Η Οθωμανική κυβέρνηση έλαβε λοιπόν μια απόφαση την οποία ανακοίνωσε στους τεχνοκράτες της εποχής έτσι ώστε να κρίνουν αν είναι ορθή ή όχι και αναλόγως να προχωρήσει στην εκτέλεση. Ένα από τα σημαντικότερα πρόσωπα που ρωτήθηκαν ήταν ο Κάρταλης. Μετά το πέρας των επιγόντων αυτών γεγονότων, συνέγραψε μια έκθεση, δηλαδή αυτό που αποτελεί τον κορμό του παρόντος βιβλίου, την οποία πήρε μαζί του φεύγοντας από την Κωνσταντινούπολη μερικά χρόνια αργότερα. Ο Κάρταλης γεννήθηκε το 1857 στην Κωνσταντινούπολη και καταγόταν από εύπορη οικογένεια. Δεν ξέρουμε πολλά για αυτόν. Κατοικούσε στον Γαλατά. Είχε δύο αδερφούς, τον Ανδρέα και τον Εμίλιο, τον προπάπο του Βασίλη, και δεν απέκτησε απογόνους. Το πρώτο έγγραφο που μας δίνει πληροφορίες για τη θέση του είναι μια αναφορά που είχε συντάξει ο ίδιος για τα Απριλιανά του 1903 στη Θεσσαλονίκη, όταν κάηκε το εκεί υποκατάστημα της τράπεζας από τρομοκρατικό χτύπημα. Σύμφωνα με το εξαιρετικά ενδιαφέρον αυτό έγγραφο, το οποίο βρήκαμε στα αρχεία του Μουσείου της Οθωμανικής Τράπεζας και αποσπάσματα το οποίο θα βρείτε μέσα στο βιβλίο, ο Κάρταλης ήταν ήδη το 1903 γενικός επιθεωρητής στα κεντρικά της τράπεζας στην πόλη. Μια μικρή αναδρομή στην οικονομία και την ιστορία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είναι απαραίτητη εδώ πέρα. Ήταν ήδη από τον 16ο αιώνα μεγάλα τα οικονομικά προβλήματα, αλλά κορυφώθηκαν τον 19ο. Μεταξύ 1854 και 1876, η Οθωμανική Αυτοκρατορία υπέγραψε συνολικά 15 συμφωνίες δανεισμού με τις δυτικές χώρες. 2 χρόνια μετά από τον πρώτο δανεισμό, το 1856, ιδρύεται στον Γαλατά της Κωνσταντινούπολης η Οθωμανική Τράπεζα ως κοινοπραξία συμφερόντων Βρετανίας, Γαλλίας, κάτω χωρών και Οθωμανικής κυβέρνησης. Η τράπεζα αυτή διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στη διαχείριση του χρέους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ωστόσο τα δάνεια δεν αξιοποιήθηκαν σωστά και το 1876 η Οθωμανική Αυτοκρατορία χρεοκόπησε επισήμως. 13 χρόνια μετά, στις 14 Ιουλίου 1800
89, στα 100 χρόνια από τη Γαλλική Επανάσταση, κάτι γράψει λάθος εδώ, και με τα ίδια, όχι, 1889, και με τα ίδια συνθήματα, ελευθερία, ισότητα, αδερφοσύνη, γεννήθηκε το ρεύμα των Νεότουρκων, οι οποίοι το 1908 προχωρούσε κίνημα. Ένας από τους συντελεστές του κινήματος ήταν κατά μια άποψη ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ. Το 1913 κυβερνά λοιπόν η λεγόμενη Τριανδρία. Από τους τρεις, αυτός που αφορά την ιστορία μας ήταν ο Ταλάτ Μπέις. Το 1914, στις παραμονές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου δηλαδή, το Οθωμανικό εξωτερικό χρέος ανερχόταν σε 161 εκατομμύρια χρυσές λίρες της Τουρκίας. Υπάρχουν και χειρότερα. Η κυβέρνηση διέταξε χρεοστάσιο σε όλες τις εξωτερικές πληρωμές, εκτός από αυτές των δανείων που είχαν συναυθεί με τη Γερμανία, σύμμαχό της στον Πρώτο Παγκόσμιο εναντίον των Αγγλογάλων. Κατά τη διάρκεια του πολέμου, ως εκ τούτου, όλοι οι Βρετανοί και Γάλλοι αξιωματούχοι απομακρύνθηκαν από τις θέσεις τους στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και αντικαταστάθηκαν πολλές φορές από Έλληνες, όπως ακριβώς έγινε με τον Κάρταλη, τον οποίο η Οθωμανική κυβέρνηση όρισε διευθυντή της τράπεζας το 1915. Την ίδια χρονιά, διαδραματίστηκε και η γενοκτονία των Αρμενίων με υποκινητή και πρωτοστάτη τον Ταλάτ Μπέι, ο οποίος ήταν τότε μεταξύ άλλων υπουργός οικονομικών. Λίγους μήνες μετά, ο Ταλάτ πιέζει τον Κάρταλη για ένα μείζον τραπεζικό θέμα και προκαλεί την αντίδρασή του. Ο Κάρταλης ως εκ τούτου, μετά το πέρας του γεγονότος, το καταγράφει λεπτομερώς σε ένα αυστηρός εμπιστευτικό υπηρεσιακό ιστορικό. Δημοσιεύουμε λοιπόν για πρώτη φορά το γραμμένο από πρώτο χέρι ιστορικό της επαφής του Ταλάτ με τον ειρηνικό και ευσυνείδητο φίλο των Αρμενίων τραπεζίτη. Ο Κάρταλης είχε βοηθήσει τους Αρμένιους, όπως μας δίνει μια πολύ ένθερμη ευχαριστήρια επιστολή του εκπροσώπου της Γαλλοαρμενικής Επιτροπής, τον ευχαριστή που έσωσε τη ζωή εκατοντάδων Αρμενίων υπαλλήλων της τράπεζας. Υπάρχει αυτή η επιστολή μέσα στο βιβλίο. Το αίτημα Ταλάτ προς τον Κάρταλη ήταν η μετατροπή εντός 3 ημερών της Αυτοκρατορικής Οθωμανικής Τράπεζας σε κρατική, ώστε η κυβέρνηση να δεσμεύσει την τράπεζα με σκοπό να δημιουργηθούν νέοι πόροι και να απεξαρτηθεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία από το δάνειο με τη Γερμανία. Ο Κάρταλης το αρνήθηκε και εμείς μαθαίνουμε όλη την δίμηνη συνομιλία τους μέσω του ιστορικού. Ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα. Λοιπόν, Αφέντη Κάρταλη, είπε ο Υπουργός Οικονομικών, δεν θέλετε να πάρουμε την τράπεζα? Κύριε Υπουργέ, απάντησα, ζητήσατε τη γνώμη μου σχετικά με την απόφασή σας και σας εξέθεσα ειλικρινώς την άποψή μου. Επιτρέψτε μου σήμερα να προσθέσω πως αν την εκτελέσετε δεν θα περάσει ούτε μήνας και θα τραβάτε τα μαλλιά της κεφαλής σας όταν συνειδητοποιήσατε τι λάθος κάνετε. Εφέντη Κάρταλη, μου είπε ο Υπουργός, αυτό που πιστεύετε δεν θα συμβεί, γιατί θα είστε εσείς που θα παραμείνετε επικεφαλής της τράπεζας. Γνωρίζω ότι το κοινό σας εμπιστεύεται και ότι ποτέ δεν θα γίνει εκροή καταθέσεων όπως το προβλέπετε, ούτε υποτίμηση των τραπεζογραμματείων. Αν δεν παραμένατε επικεφαλής της τράπεζας, θα σας τοποθετούσα δια της βίας. Εξοχότατε, του είπα. Έχετε την εξουσία στα χέρια και μπορείτε αναμφισβήτητα να μου κάνετε ό,τι θέλετε. Αλλά δεν βλέπω πώς θα μπορέσετε να με αναγκάσετε να κάνω κάτι το οποίο δεν θέλω. Θα στείλετε 2 αστυνομικούς να με φέρουν στην τράπεζα, έστω. Θα μείνω άπραγος. Το βράδυ θα επιστρέψω στο σπίτι μου και την άλλη μέρα δεν θα πάω στο γραφείο. Θα επαναλάβετε την ίδια διαδικασία με το ίδιο αποτέλεσμα. Τι άλλο σας απομένει να κάνετε λοιπόν? Να με τιμωρήσετε βάζοντάς με φυλακή ή διώχνοντάς με από τη χώρα. Είμαι έτοιμος να δεποστώ όλα, γιατί έχω τη συνείδησή μου ίσχυο πως έκανα το καθήκον. Παρ' όλα αυτά, συνέχισα, γιατί δεν ζητάτε επίσης τη γνώμη άλλων ικανών ατόμων, τους οποίους εμπιστεύεστε? Το έκανα ήδη, είπε ο Ταλάτ Μπέις, και μου είπαν όχι κι εσείς. Το 1918 η Ρωσία υπογράφει συνθήκη ειρήνης με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Κάρταλης παρέδωσε τη διοίκηση στους προκατόχους του και ο Ταλάτ έφυγε κρυφά για το Βερολίνο, όπου το 1921 δολοφονήθηκε από Αρμένιο επιζήσταντα της γενοκτονίας. Το 1920 έφυγε ο Κάρταλης για το Παρίσι με τη σύζυγό του Αγλαία και με τον αδερφό του Ανδρέα. Μαζί του μετέφερε μεταξύ άλλων όλα τα βιβλία του, τα οποία αργότερα δόρισε στη βιβλιοθήκη της Σορβόνης. Ο άλλος αδερφός ο Εμίλιος, ο παππούς του Βασίλη, πήγε στην Αθήνα, ο προπάπους του Βασίλη, πήγε στην Αθήνα, έμεινε μέχρι το τέλος της ζωής η υπόλοιπη οικογένεια στο Παρίσι, όπου και πεθάναν. Τα δάνεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που κληρονόμησε η νεότερη Τουρκία αποπληρώθηκαν 100 χρόνια αργότερα, το 1954. Παρακαλώ λοιπόν τον Βασίλη να μας πει 2 λόγια για την οικογένειά του, για το αρχείο που έχει στα χέρια του και για οτιδήποτε άλλο θέλει. Για τον άλλον Κάρταλη θα μιλήσω ακριβώς μετά. Θα προσπαθήσω να μιλήσω χωρίς μικρόφωνο, αν με ακούτε, γιατί το μικρόφωνο λίγο με δυσκολεύει. Ακούγομαι καλά? Ωραία.
Καταρχάς πρέπει να πω ότι η παρουσίαση που μόλις έκανε η αγαπημένη μου φίλη Ρο με τις πολλές διαφορές που είχαμε στο σχολείο με συγκίνησε πάρα πολύ. Όπως με συγκίνησε επίσης όλη η δουλειά που έκανε και μάζεψε όλα αυτά τα σκόρπια χαρτιά τα οποία είχα στο σπίτι μου, τα οποία τα είχα βρει σε πατάρια, καπελκούν, σε υπόγεια και γενικά διασκορπισμένα, όπου ήταν σαν να είχαμε ξεχάσει το από πού προερχόμαστε και ποιοι είμαστε. Αυτό άλλωστε είναι και το σημαντικότερο πρόβλημα του ελληνισμού σήμερα. Δεν γνωρίζει από πού έρχεται και πού κατευθύνεται. Γι' αυτό τα αναμεζόμαστε μέσα στα προβλήματα τα οικονομικά, τα οποία όμως για μένα τα προβλήματα αυτά δεν είναι οικονομικά, είναι πολιτισμικά. Σαν παράδειγμα αυτού θέλω να επισημάνω και να ευχαριστήσω όλους που είσαστε εδώ, αλλά θα περίμενα να υπήρχε μεγαλύτερο ενδιαφέρον για την παρουσίαση αυτών των βιβλίων, των εξαιρετικών και σημαντικών αρχαιολόγων μας και των υπολείπων κυρίων των οποίων δεν έχω ακούσει και τις παρουσιάσεις τους και δεν γνωρίζω ακόμα. Και βεβαίως τη φίλη μου δουλειά. Λοιπόν, εγώ επειδή μιλάω χωρίς κείμενο και χωρίς συμπιώσεις και προσχεδιασμό, μπορεί να ο λόγος μου να έχει κάποια παλαινδρόμηση. Λοιπόν, για το πολιτισμικό θέμα που μιλήσαμε και για την ιστορία. Η ιστορία όπως μας τη γράφει ο προφίλος μου Διονύης, είναι κάτι το διαφορετικό από αυτό που έχουμε μάθει και έχουμε συνηθίσει να πιστεύουμε από τις διδαχές μας στο σχολείο. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν μια εξαιρετικά βάρβαρη και ανελαίτη αυτοκρατορία. Βέβαια υπήρξαν και χειρότερες από την Οθωμανική Τράπεζα, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, όπως η Αγγλική Αυτοκρατορία. Παρ' όλα αυτά η ουσία για μένα είναι ότι αυτά που συνέβησαν θα έπρεπε σαν Έλληνες τότε να τα είχαν αντιληφθεί, διότι δεν ήταν λογικά αυτά που γινόντουσαν. Δεν μπορεί να διοικούσε την Οθωμανική Αυτοκρατορία, την παρακβαζόμενη Οθωμανική Αυτοκρατορία, να διοικείται από Έλληνες και από Γάλλους και οι Τούρκοι να ήταν υπηρέτες τους. Σκεφτείτε εσείς τον εαυτό σας να ζούσαστε σε μια τέτοια κατάσταση. Αυτό λοιπόν είναι που και πάλι και οι νεότουρκοι, κάνοντας απίστευτες βαρβαρότητες μεν, αλλά από την άλλη δεν είμαι φιλότουρκος ή μην το παρεξηγηθώ, απλώς θέλω να ερμηνεύω την ιστορία σωστά. Έπρεπε οι Τούρκοι να πάρουν τη χώρα στα χέρια τους. Όπως και εμείς σαν Έλληνες θέλουμε να έχουμε τη χώρα στα δικά μας τα χέρια και όχι να εξαρτώμαστε από την Τρόικα, παραδείγματος χάρη, που τώρα δεν μας αρέσει καθόλου, αλλά είναι κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή, ο Κάρταμες ήταν η Τρόικα εκείνης της εποχής. Όπως ήταν και οι Γερμανοί, όπως ήταν και οι Γάλλοι. Και αυτά λοιπόν που μαθαίνουμε στην ιστορία, κατά τη δική μου άποψη, είναι λίγο προπαγανδιστικά. Δεν έχετε ουσία, αλλά πρέπει να κοιτάμε πολύ πιο εις βάθος τα θέματα που οδηγήσανε σε κάθε χρονική περίοδο την κάθε χώρα να υφίσταται αυτά που υφίσταται. Θα μπορούσα να μιλάω πολύ γιατί έχω ελεύθερο λόγο, αλλά να μην σας κουράσω άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάνω απ' όλα την Ρο. Και εγώ ευχαριστώ. Θα προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό. Τα αρχεία τελικά, δηλαδή όσο ξέρω εγώ, γιατί από ιστορία δεν τολμάω να ακουμπήσω αυτό το τεράστιο θέμα ως γνωστόν, νομίζω ότι ορισμένα πράγματα πάντα βγαίνουν εκ των υστέρων, υπάρχει μια καθυστέρηση στην ενημέρωση ακόμα και των ειδικών, οπότε είναι πολύ εύκολο σε μεταξύ επικαιρότητα να βασίζεται σε ορισμένα πράγματα για να τρέχουν συμπεράσματα να δημιουργούνται συνθήκες. Να τελείω το πέρασμα, το βλέπω και από εδώ. Ας πούμε, ο Κάρτελς να ήταν η Τρόικα της εποχής. Δεν βγαίνει το πράγμα, είναι μπερδεμένο, αυτό είναι το ωραίο του. Ο άλλος αδερφός όμως του Κάρτελη δεν ήταν τεχνοκράτης, ήταν καλλιτέχνης.
Και θα σας μιλήσω τώρα για το παιδικό βιβλίο της σειράς μας, το έργο του Ανδρέα Κάρτελη με το δικό μας πάλι τίτλο «Ένας καλός θείος». Παιδικό, αλλά μάλλον είναι πιο πολύ για ενήλικες, μπορώ να πω. Ο Ανδρέας Κάρτελης, γεννημένος και αυτός στο τελευταίο τέταρτο του 19ου στην Κωνσταντινούπολη, έζησε και εργάστηκε εκεί ως επαγγελματίας κιτσογράφος, μεταξύ άλλων πιθανότατα στο κωνσταντινοπολίτικο έντυπο Απόλλα. Το 1920 περίπου έφυγε το Παρίσι, όπου μάλλον πέθανε εκεί το δεκαετία 50. Οι ελάχιστες άλλες πληροφορίες που έχουμε για τον Ανδρέα Κάρτελη είναι πως είχε δύο αδερφούς, τον Γεωργή και τον Εμίλιο, δεν απέκτησε απογόνους και είχε δυναμία στον ανεψιό του που ζούσε στην Αθήνα, το μπαμπά του Βασίλη. Κάθε τόσο έγραφε μια παιδική ιστορία, την εικονογραφούσε ο ίδιος και την έστελνε αυτοσχέδια δεμένη σαν βιβλιαράκι στον αγαπημένο του ανεψιό. Πρέπει να του έστειλε περίπου 15 με 20 τέτοιες ιστορίες. Σήμερα όμως σώζεται μόνο αυτή, του Δεκεμβρίου 1946, πράγμα που την καθιστά μοναδικό κομμάτι. Το έργο θυμίζει αρκετά τον Μικρό Πρίγκιπα, αλλά και τους υπερρεαλιστές ζωγράφους του Μεσοπολέμου, που επηρέασαν με το κίνημά τους τόσους και τόσους καλλιτέχνες. Στην ιστορία πρωταγωνιστεί ο Πιπίνος, ένα αγόρι που με το χαρταϊτό που του χάρισε ο θείος του, πετάει κατά λάθος μέχρι το φεγγάρι, όπου συναντά περίεργα πλάσματα γεμάτα καλοσύνη, ο ίδιος όμως συμπεριφέρεται τελικά με τη στενοκεφαλιά του κατοίκου της γης. Ο Κάρτελης θέλησε να πληροφορήσει τον ανεψιό του μέσα από το παραμύθι για τα βασικά πράγματα που συζητούνταν τότε, 70 χρόνια πριν, το 1946, τον θάνατο του Χίτλερ, το ταξίδι στη Σελήνη και το θέμα της ραδιενέργειας. Αυτό μας επιτρέπει να συμπεράνουμε πως κάθε μία από τις ιστορίες που έστελνε ο Ανδρέας στον Εμίλιο είχε και ενημερωτικό διδακτικό χαρακτήρα. Υποθέτουμε επίσης ότι σε άλλες ιστορίες του Ανδρέα πρέπει να υπήρχε το αυτοβιογραφικό στοιχείο. Στην παρούσα αναμφίβολα ο θείος είναι ο ίδιος Ανδρέας, ο δε Πιπίνος εγνώριζε τον ανεψιό Εμίλιο, τον πατέρα του Βασίλη. Το βιβλίο αυτό είχαμε την τιμή να προλογίσει ο Γιώργος Ρόρης, ζωγράφος που με την ιδιαίτερη ματιά του εντυπωσιάστηκε με κάποια στοιχεία της τέχνης του Κάρτελη και έγραψε ένα μικρό σχόλιο για την καλλιτεχνική αξία του έργου. Τον ευχαριστώ ιδιαίτερα για το κείμενο αυτό και για την έκπληξη που μου προκάλεσε όχι το ότι δέχτηκε, αλλά το ότι εκτίμησε αυτό το μικρό αριστούργηματάκι. Έγραψε λοιπόν ο Γιώργος Ρόρης μεταξύ άλλων, έχοντας δει και το πρωτότυπο και έχοντας κρατήσει το ευαίσθητο αυτό βιβλιαράκι στα χέρια του. Κοιτάζω τις σελίδες του χαρτιού του που κυτρίνησαν και θαυμάζω τη δύναμη των χρωμάτων που λες και γίναν πιο λαπρά από τα 70 χρόνια που πέρασαν. Απλές ταπεινές ακουαρέλες. Το καταλληλότερο μέσο για να αναδείξει ο Κάρτελης την γλυκύτητα και την ελαφράδα που αποκτνέει η ιστορία του Πιπίνου. Ας προσέξουμε τις σκιές των μορφών. Προσεκτικά και επιμελώς, ο σχεδιαστής τις θέλει να παίζουν πάντα σημαντικό ρόλο. Οι σκιές αυτές σε όλες τις εικόνες κατευθύνονται προς εμάς τους αναγνώστες και θεατές. Ποτέ προς το βάθος εικόνας ή τα πλάγια. Γιατί? Μα γιατί το φως το θέλει εναντιόδρομα, να έρχεται από κάπου ψηλά, αλλά και από το βάθος της εικόνας και να δημιουργεί αυτό το suspense των ερημμένων σκιών. Ο ορίζοντας βρίσκεται πάντα ψηλά, το έδαφος έτσι φαντάζει απέραντο, καθώς τούτο το αίσθημα ενισχύεται από το σημείο φυγής. Έτσι ο αναγνώστης θεατής έφνης καθίσταται αιωρούμενος, πετάει κάπου ψηλά σαν το χαρταϊτό του θείου. Τι έξυπνη λύση και πόσο εύστοχα εξυπηρετεί τον στόχο της. Αν σε αυτά τώρα προσθεθεί και η μορφοπλαστική ικανότητα του σχεδιαστή που ζωντανεύει τα δέντρα και η επινοή σε ελληνανθρώπους, καταλαβαίνει κανείς εύκολα γιατί ο μικρός ανεψιός διάβαζε ξεφυλίζοντας μέχρι φθοράς την ιστορία του Πιπίνου. Μαγευόταν το παιδί και συμμετείχε στον θαυμαστό κόσμο που έκλασε η αγάπη του θείου του. Ευχαριστώ λοιπόν τον Γιώργο τον Ρόρη. Ευχαριστώ για τον Βασίλη τον Κάρτελη, ευχαριστώ για το προηγούμενο βιβλίο, τον Παύλο Παναγιωτάκο και τον Ακύρα Μίλα, βοηθήσαν πολύ για πληροφορίες και λέξεις που δεν μπορούσα εγώ να χειριστώ. Και Βασίλη, εσύ έχεις το καθήκον να μεταφέρεις τον πατέρα Εμίλιο, τον άτακτο Πιπίνο, τα ευχαριστήριά μας. Και προχωρώντας, φεύγουμε από το αμυγός αρχαιακό και μπαίνουμε στη νέα σειρά νέο αρχείο με το βιβλίο του κ. Μοσχονά στην επικαιρότητα του παρελθόντος. Πρόκειται για μια σειρά από μικρά μαθήματα ιστορίας, την οποία μακάρι να διδασκόμασταν με αυτόν τον τρόπο στο σχολείο. Αλλά θα αφήσω τον κύριο Μοσχονά να σας κάνει ο ίδιος μια παράδοση. Κύριε Μοσχονά. Πρώτα απ' όλα, καλησπέρα σε όλους. Πρέπει να πω ότι όσοι ερευνούμε ή μελετούμε την ιστορία, διαπιστώνουμε ότι τα ιστορικά φαινόμενα δεν είναι μεμονωμένα. Και το βιβλίο αυτό έχει ακριβώς αυτό το στόχο, να δείξει ότι υπάρχει μία διαχρονική αξία στα ιστορικά φαινόμενα που πολλές φορές μας εκπλήσει.
Πρέπει ωστόσο να πω μαζί με τις ευχαριστίες μου προς τους φίλους Ηρώ και Νίκο, τις ευχαριστίες μου και προς τον Πάρη Διαμαντούρο, ο οποίος μου έδωσε την αφορμή για να δημιουργηθεί αυτό το βιβλίο. Θα σας διαβάσω μερικά αποσπάσματα. Τα γεγονότα, κοινωνικά ή πολιτικά, όσα βιώνουμε σήμερα, τα αντιλαμβανόμαστε πάντοτε μέσα στη δική μας πραγματικότητα και κάτω από το πρίσμα της προσωπικής ή συλλογικής προσληπτικής ικανότητας. Η εμπειρία βέβαια που αποκτάτε διευκολύνει την κατανόηση των δεδομένων που διαμορφώνουν νέες συνθήκες και είναι χρήσιμη για τη βελτίωση μελλοντικών καταστάσεων ή την πρόληψη δυσάρεστων εκτροπών. Θα πάμε όμως σε ένα συγκεκριμένο θέμα, ένα δείγμα από την ίδια την ιστορία. Στο δεύτερο μισό του 4ου αιώνα, στο βόρειο σύνορο της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας συντελούνταν μεγάλες ανακατατάξεις. Οι γοτικοί πληθυσμοί που κατοικούσαν στις ατέρμονες πεδιάδες πέρα από το Δούναβι είχαν αρχίσει να μετακινούνται άτακτα στην αρχή προς τις παρόχθιες περιοχές σε όλο το μήκος του ποταμού έως τον Εύξηνο. Η είδηση αυτή άρχισε να διαδίδεται το φθινόπωρο του 376 μετά Χριστόν, προκαλώντας έντονη ανησυχία στους κατοίκους της Αυτοκρατορίας. Είχαν οδυνηρή εμπειρία από τις αλλεπάλληλες επιδρομές που πραγματοποιούσαν τα ποικιλώνυμα γερμανικά φύλλα σκορπώντας τον όλεθα. Ο φόβος της βαρβαρικής επιδρομής διακατήχε τους πληθυσμούς, ιδιαίτερα εκείνους που διέμεναν στις παραμεθόριες περιοχές. Στις παραδυνάβιες επαρχίες της Χερσονήσου του Έμου, οι πληθυσμοί αναγκάζονταν να εγκαταλείπουν τις εστίες τους για να διασωθούν από τις συχνές επιδρομές των έφυπων πολεμιστών, που παρά τα σκληρά αντίπεινα που επέβαλε η Αυτοκρατορία, περνούσαν τον ποταμό, λαιλατούσαν, κατέστρεφαν τους αγροτικούς οικισμούς και δούλωναν τους κατοίκους. Βέβαια, σε πολλές περιπτώσεις, οι επιδρομές που παραβίαζαν τα σύνορα οι επιδρομείς που παραβίαζαν τα σύνορα ήταν νομάδες που ζώντας σε συνθήκες ένδυας επιδίωκαν να εξασφαλίσουν την επιβίωσή τους. Γι' αυτό και ήταν πρόθυμοι να εγκατασταθούν στο έδαφος της Αυτοκρατορίας και να χρησιμοποιηθούν σε αγροτικές εργασίες ή να υπηρετήσουν στο στράτευμα. Το Ρωμαϊκό κράτος διευκόλυνε την εγκατάσταση βαρβάρων στα εδάφη της Αυτοκρατορίας και την ένταξή τους στη ρωμαϊκή πραγματικότητα. Όμως τώρα τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Οι Γότοι, εκχριστιανισμένοι σε μεγάλο ποσοστό, αν και είχαν προσελητιστεί στον αριανισμό, είχαν αναπτύξει διπλωματικές και πολιτισμικές επαφές με τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία που φρόντιζε για τον επισιτισμό τους με βάση συνθήκη από την εποχή του Κωνσταντίνου. Εννοούμε το Κωνσταντίνο του Μεγάλο. Οι σχέσεις αυτές ανατράπηκαν όταν οι Γότοι συνέπραξαν με τον επαναστάτη Προκόπιο κατά του αυτοκράτορα Ουάλι. Μια νέα πραγματικότητα είχε θέσει σε δραματική κίνηση τα πλήθη των Γότων που διωγμένοι από κάποια άγνωστη ορδή πίεζαν το βόρειο σύνορο της Αυτοκρατορίας. Οι Ούνοι, που είχαν ξεχυθεί στις απέραντες εκτάσεις της Ασίας, σκορπίζοντας τον δρόμο και την καταστροφή, είχαν τώρα στραφεί δυτικά. Είχαν διαβεί τα μεγάλα ποτάμια που εκβάλλουν στον Εύξηνο, σπέρνοντας παντού, αδιάκριτα και παράλογα, τον όλεθρο και το θάνατο. Τρομοκρατημένοι οι Γότοι και έχοντας διαπιστώσει ότι κάθε αντίσταση στην ορμή των βαρβάρων είχε τραγικά αποτελέσματα, εγκατέλειπαν τις εστίες τους και στρέφονταν νότια, φτάνοντας με αγωνία στην όχθη του Δούναβη και παρακαλώντας να τους επιτραπεί να τον διαβούν, πρόθυμοι να προσφέρουν υπηρεσίες στην Αυτοκρατορία. Οι πρόσφυγες ήξεραν ότι από την αντίπερα όχθη εκτινόταν μια χώρα πλούσια, όπου θα μπορούσαν να βρουν ασφάλεια, δουλειά και ειρηνική ζωή. Το αυτοκρατορικό επιτελείο είδε με θετική σκέψη το ζήτημα. Η Αυτοκρατορία, παρά τη μεγάλη έκτασή της,
Δεν είχε αντίστοιχα πυκνό πληθυσμό και υπήρχε πάντοτε ανάγκη από εργατικά χέρια, ιδιαίτερα στις περιοχές που είχαν εγκαταλειφθεί από τους γηγενείς πληθυσμούς. Το κράτος χρειαζόταν εργάτες πρόθυμους να δουλεύουν σκληρά, με μικρές απαιτήσεις. Έπειτα, από κάποιους δισταγμούς, ο αυτοκράτορας δέχτηκε να εγκατασταθούν εκεί οι Γότοι ως πάρικοι, άνθρωποι ελεύθεροι, αλλά υποχρεωμένοι να μένουν και να καλλιεργούν τη γη, σύμφωνα με όσα όριζαν οι νόμοι. Η διευθέτηση αυτή εξασφάλιζε τους Γότους από την απειλή του αφανισμού και επέτρεπε στο κράτος να έχει διαθέσιμα εργατικά χέρια και έμπειρους πολεμιστές. Η αυτοκρατορία θα έβγαινε πολλαπλά κερδισμένη από εκείνο που για πολύ λαό φαινόταν ως απειλή. Με συστηματικό τρόπο οργανώθηκε η επιχείρηση της διαπεραίωσης των προσφύγων στο ρωμαϊκό έδαφος. Οι υπεύθυνες στρατιωτικές μονάδες της περιοχής χρησιμοποίησαν κάθε πρόσφορο πλωτό μέσο, φροντίζοντας να διεξαχθεί με τάξη η όλη διαδικασία. Δεν είναι εύκολο να περιγραφεί αυτή η διάβαση του μεγάλου και επικίνδυνου ποταμού από τόσες χιλιάδες ανθρώπων, κάθε ηλικίας, ταλέπορων, πεινασμένων, άρρωστων, ακόμα και ετοιμοθάνατων, που τους οδούσε η ελπίδα της σωτηρίας. Κάποιοι χρησιμοποιούσαν αυτοσχέδια και επισφαλή μέσα για τον διάπλου ή ρίχνονταν απελπισμένοι στα νερά για να περάσουν το ποτάμι κολυμπώντας. Μαζί με τους ανθρώπους διακομίζονταν και τα άλογα. Ήταν μια επιχείρηση που κράτησε πολλά μερόνυχτα και που άγγιζε διαστάσεις εποποιίας. Βέβαια, παρά τις προσπάθειες των αρμοδίων, η τάξη δεν τηρήθηκε σε όλη τη διάρκεια της επιχείρησης, ούτε έλειψαν τα τραγικά περιστατικά απώλειας ανθρώπων. Στην αντίπερα όχθη είχε οργανωθεί η υποδοχή των προσφύγων και οι ειδικοί γραμματείς κατέγραφαν όσους κατέφθαναν, ώστε η διοίκηση να γνωρίζει τον ακριβή αριθμό τους με σκοπό να πάρει τα απαραίτητα μέτρα για την αποκατάστασή τους. Αλλά το έργο της απογραφής δεν μπόρεσε να ολοκληρωθεί εξαιτίας του υπερβολικού πλήθους των προσφύγων και της σε πολλές περιπτώσεις άτακτης διάβασης του ποταμού. Παρόλο που είχε καθοριστεί από τις Ρωμαϊκές αρχές ότι πρώτα θα περνούσαν τα παιδιά που θα τα κρατούσαν οι Ρωμαίοι ως ομήρους και έπειτα οι ενήλικοι άνδρες, αφού πρωτήτερα θα είχαν αφοπλιστεί, δεν άρχισε να χρησιμοποιηθεί και η πλάγια οδός. Όσοι πρόσφυγες είχαν τη δυνατότητα να πληρώσουν, εκμεταλλεύονταν τη διαφθορά των αρμοδίων, καταφέρνοντας να πάρουν μαζί τους όπλα και οικογένεια. Ενώ άλλους πρόσφυγες, κυρίως γυναίκες και παιδιά, τους διαπεραίωναν λαθρέα αρμόδιοι υπάλληλοι και στρατιωτικοί για να τους εκμεταλλευτούν ή να τους πάρουν ως δούλους στα σπίτια τους. Ήταν φανερό πως η κατάσταση πρόσφερε μια μεγάλη ευκαιρία σε πολλούς που έσπευδαν να την εκμεταλλευτούν. Η απληστία και η διαφθορά των κρατικών λειτουργών άνοιγε τον δρόμο στη βάναυση εκμετάλλευση της ελπίδας των κατατρεγμένων προσφύγων μεταναστών που διεκδικούσαν απλά τη δυνατότητα ασφαλούς εγκατάστασης και εργασίας. Δεν θα σας κουράσω με περισσότερο διάβασμα. Αυτά που ακολουθούν δεν διαφέρουν πολύ από αυτά που συμβαίνουν σήμερα, ιδίως στο πεδίο εκείνο που αναφέρεται στο πώς οι αρμόδιοι κρατικοί παράγοντες αντιμετώπισαν αυτό το κύμα προσφύγων στον 4ο αιώνα και πώς αυτά τα πράγματα της τότε εποχής τα αντιμετωπίζουμε σήμερα μέσα στο δικό μας καθημερινό πλαίσιο, το οποίο βέβαια έχει εισβάλει και στα σπίτια μας μέσα από τις οθόνες της τηλεόρασης. Σας ευχαριστώ. Και είναι όντως ιδιαίτερα
ιδιαίτερα ενδιαφέρον να βλέπει κανείς ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται και ότι το πάθημα δεν είναι μάθημα. Τέλος πάντων, αυτά τα αφήνουμε στους ιστορικούς. Ο καθένας μας τραβάει το δικό του το ζόρι με την ιστορία. Οι ιστορικοί έχουν ένα επιπλέον. Λοιπόν, το τελευταίο βιβλίο για σήμερα και για φέτος είναι το πρώτο βιβλίο της σειράς Αργοναύτες, το οποίο προέκυψε από μια ιντερνετική γνωριμία, δηλαδή από την 8η, αν δεν κάνω λάθος, κοινή μου πορεία στο διαδίκτυο με έναν χρήστη ιστότοπου της Αρκό, τον οποίο γνώρισα διαζώσεις πέρσι μόνον, και έτσι προέκυψε φέτος το βιβλίο Παγιάτιδες και Χαμοντζίδες, το οποίο θα σας παρουσιάσει ο συγγραφέας αυτοπροσώπος, ο Χαράλαμπος Μεταξάς. Είναι ένα μικρό γλωσσάριο για αυτά που λένε οι Θεσσαλονικοί για μας και θα σας τα εξηγήσει και για τους αυτούς του. Ο λόγος στον Πάνη. Γεια σας. Παγιάτιδες και Χαμοντζίδες και από κάτω λέει γλωσσικός οδηγός της Θεσσαλονίκης και δικαιολογημένα θα αναρωτηθεί κανείς, τουλάχιστον στην Αθήνα, γιατί χρειάζεται γλωσσικός οδηγός για τη Θεσσαλονίκη, δηλαδή αν εμείς εκεί πέρα πάνω μιλάμε άλλη γλώσσα. Η απάντηση είναι όχι, την ίδια γλώσσα μιλάμε και μια χαρά συνεννοούμαστε και προσωπικά με ενοχλούν διάφοροι Θεσσαλονικείς, Θεσσαλονικάρχες, Θεσσαλονικοπόλες, οι οποίοι γράφουν ατελείωτα διαδικτυακά κατεβατά για τη διαφορά ανάμεσα στο σουβλάκι και στο καλαμάκι και στο μυαλό τους ξαναζούν τη μάχη της Χερόνιας με την κατάληξη. Με ενοχλούν όμως επίσης και οι μη Θεσσαλονικείς, οι οποίοι όταν μάθουν την καταγωγή μου πετάνε στην κουβέντα ως μία είδη, κατά τη γνώμη μου, ένα πλάκα με κάνει στα φιλάρα. Και δύο-τρία χαλαρά, είναι καλό και ο Λαζόπουλος, και θεωρούν ότι έχουν συλλάβει την πεμπτουσία των βορείων ιδιωμάτων. Διαφορές υπάρχουν στον τρόπο με τον οποίο μιλούν οι Θεσσαλονικείς και οι Αθηναίοι. Υπάρχουν, δεν είναι πολύ μεγάλες, ωστόσο υπάρχουν. Αλλά οι διαφορές αυτές δεν εξαντλούνται στο παχύ λάμδα, στα σελαίο και μελές, στο γεγονός ότι οι Θεσσαλονικοί τείνουν να ρίχνουν τον τόνο στο τέλος μιας πρότασης, εσείς τον ανεβάζετε. Αφορούν κυρίως σε κάποιες λέξεις και εκφράσεις που στη Θεσσαλονίκη λέγονται και στην υπόλοιπη Ελλάδα δεν λέγονται ή λέγονται σπάνια. Δεν είναι πολλές, είναι 100, 200, 300 και αυτές είναι που προσδίδουν στον τρόπο ομιλίας των δικών μας, των Θεσσαλονικιών, το όποιο ιδιαίτερο χρώμα έχει και αυτές είναι που προσπάθησα να καταγράψω. Το γιατί προσπάθησα να τις καταγράψω είναι διότι προσωπικά είμαι υπέρ της βιοποικιλότητας και γενικά και στη γλώσσα και κατά της ομογενοποίησης και θα ήταν κρίμα νομίζω αυτές οι λέξεις και οι εκφράσεις να ξεχαστούν. Είναι λέξεις και εκφράσεις όπως αληφή, από το καπάνι, για το λεπέτη, γριές, ζάντα, καμάντζο, κελέκι, κουπούκι, κρίκερ, μουρλότο, ντονμές, λουσλαμάς, σανφιστίκ, σμπόμπα, στέλνω την μπάλα στα μνήματα, τούμπα λίμπρε, τσαμούρια και άλλες. Και αν δεν τις ξέρετε και σας χύνησαν την περιέργεια, μπορείτε να πάρετε το βιβλίο. Νομίζω ότι και εσείς στην Αθήνα και οι Θεσσαλονικείς, γιατί έχει Θεσσαλονικούς εδώ πέρα, θα βρουν το βιβλίο ενδιαφέρον, βέβαια ίσως για διαφορετικούς λόγους. Οι Αθηναίοι πιστεύουν ότι θα μάθουν κάποιες καινούριες για αυτούς λέξεις και εκφράσεις, όπως παραδείγματος χάρη το όζα, το οποίο σημαίνει βερνίκι λιχιό, το μανόφωνο. Το μπούκοβο, το οποίο είναι οι τριμμένες καυτερές κόκκινες πιπεριές. Το βάζω τόγκα, δανείζομαι ή τρώω τόγκα, μένω απλήρωτος, βάζω θέση και κατ' επέκταση πέφτω θύμα απάτης. Τους Θεσσαλονικιούς πάλι, που ελπίζω να ξέρουν τι σημαίνουν αυτές οι λέξεις, μπορεί να τους ενδιαφέρει το γεγονός ότι η λέξη τόγκα μάλλον προέρχεται από μια ομόηχη λέξη της τούτης Αγγλό, που σημαίνει κόλπο, παγίδα, ότι το Μπούκοβο προκύπτει από το όνομα του χωριού Μπούκοβο, το οποίο βρίσκεται βορείως της Φλόρινας από την άλλη πλευρά των συνόρων, 15 χιλιόμετρα τα σύνορα, οι κάτοικοι του οποίου ήταν οι πρώτοι
που εμπορεύτηκαν το συγκεκριμένο μπαχαρικό και το όνομα του χωριού Ηλίας στον Παρόδο προέρχεται από τη λέξη μπουκ, που στις φλάτες γλώσσες είναι το δέντρο η οξιά. Και τέλος δε, ότι η Όζα, το βερνίκι των νησιών, λέγεται Όζα περίπου και σε άλλες γλώσσες, στα τουρκικά, στα ρουμάνικα, και ότι μάλλον έρχεται την καταγωγή από το γαλλικό «όζ», που είναι μια παλιά λέξη γαλλική για την ξύλινη σκάφη, στην οποία οι χτίστες ανακατεύανε τη λάσπη, τον πυλό, και από εκεί προκύπτει και μια λέξη «οζέ» στα γαλλικά, που είναι αυτό το μείγμα που φτιάχναν μέσα στη στάχτη, από το οποίο φτιάξαμε την Όζα και τη βάζουμε στα νύχια μας. Και θέλω να ελπίζω επίσης ότι όσοι θα διαβάσετε το βιβλίο θα πάρετε, ας πούμε, και μια καλύτερη ιδέα για την νοοτροπία που υπάρχει επάνω, για το χαρακτήρα των Σαλονικιών, και γι' αυτό θέλω να σας διαβάσω και εγώ ένα κομματάκι που είναι, εξηγεί και τον τίτλο, αυτό το Μπαγιάτιδες και Χαμουτζίδες. Μπαγιάτης λοιπόν είναι ο παλιός, ο βέρος Σαλονικιός, είναι το σαλονικιό αντίστοιχο αυτού που στην Αθήνα αποκαλούνται γκάκαρος. Παλιότερα, για να χαρακτηριστεί κανείς Μπαγιάτης, έπρεπε να προέρχεται από μια οικογένεια που για γενιές ζούσε στην πόλη και μάλιστα στην εντός των τυχών πόλη, που στη Θεσσαλονίκη είναι κυριολεξία και ούτω καθεξής, αλλά πέρα την καταγωγή, η λέξη Μπαγιάτης χαρακτηρίζει μια νοοτροπία. Ο Μπαγιάτης, για παράδειγμα, έχει μια σιγουριά ότι καλύτερα τη Θεσσαλονίκη και τη Χαλκιδική δεν θα βρει πουθενά. Είναι συντηρητικός, όχι απαραίτητα στις πολιτικές και κοινωνικές του απόψεις, αλλά με την έννοια ότι είναι δύσπιστος απέναντι σε πράγματα νεόκοπα, μοδάτα και φαντεζή, και αυτή η δυσπιστία φτάνει την καχυποψία όταν έχει να κάνει με τους κάτω, τους Αθηναίους. Ο Μπαγιάτης θεωρεί τον εαυτό του βαρύ και κλειστό, αλλά συγχρόνως κυμπάρι και ντόμπρο, ενώ για τους Αθηναίους, για τους οποίους αναγνωρίζει ότι είναι άνθρωποι πιο ανοιχτοί και πιο αλέγκροι, πιστεύει ότι είναι επιπόλοι και άνθρωποι στους οποίους δεν μπορεί να στηριχτείς. Και ο Μπαγιάτης, που πέρα από δύσπιστος είναι και ράφιμος και αραχτός, δεν μπορεί να καταλάβει πώς γίνεται να υπάρχουν άνθρωποι, Αθηναίοι συνήθως, οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να οδηγήσουν δεκάδες χιλιόμετρα για να πάνε να φάνε σε ένα τρέντι, αλλά βέβαιης ποιότητας καινούριο εστιατόριο, διότι ο ίδιος προτιμάει αυτό που ξέρει, δηλαδή κάπου πολύ κοντά στο σπίτι του, για να μην χάσει και το μεσημεριανό του ύπνο που επιβάλλει από το βαρύ κλίμα της Θεσσαλονίκης. Και μια εξήγηση για το πώς έφτασε η λέξη Μπαγιάτης, γιατί Μπαγιάτης είναι Μπαγιάτης, έτσι, να σημαίνει το σαλονικό δεν είναι σίγουρο. Μια εξήγηση είναι ότι η κλασική σαλονική αυτού του τύπου είναι τόσο δυσκίνητη και στριφνή, που φέρνουν στο νου μπαγιάτικο πράγμα που μυρίζει κλεισούρα και μπορεί να έχει αρχίσει να μουχλιάζει και να ξυνίζει. Σε ό,τι αφορά την άλλη λέξη του τίτλου, του Χαμουτζίδες, να σου διαβάσω και αυτό είναι μικρότερο το ρήμα. Χαμουτζίδης λοιπόν είναι ο Αθηναίος, σπανιότερο Πελοποννήσιος. Ο χαρακτηρισμός, αν και αναφέρεται στους κατοίκους της Νότιας Ελλάδας, σε αντιδιαστολή με τη Βόρεια, δεν πιάνει τους Στερεοβαλίτες, ούτε και τους νησιώτες. Απαντάται και στο θηλυκό, Χαμουτζού. Είναι μειωτικός χαρακτηρισμός. Κατά τη γνώμη αυτού που χρησιμοποιεί τη λέξη, οι Αθηναίοι είναι μεταξύ άλλων αλαζόνες, ύπουλοι, δεν έχουν κυμπαγλί και δεν ξέρουν να φάνε και κάνουν ό,τι περνάει από το χέρι τους, ώστε η ομάδα της Θεσσαλονίκης να μην πάρουν ποτέ το τάφι. Θα διαβάσω και ένα παράδειγμα. Καλά, προκύπτει η λέξη από το χάμο, η χάμου, που χρησιμοποιείται στην Αθήνα, σαν μην δεν χρησιμοποιείται, τους λέμε κάτω. Θα διαβάσω και ένα παράδειγμα χρήσης, γιατί το κάθε λίμα έχει και ένα παράδειγμα χρήσης. Δεν θα προσπαθήσω να κάνω στις προφορές, αλλά μιλάνε δύο Σαλονικοί και λέει ο ένας, μπαίνει μέσα μια χαμουτζού και λέει ένα καλαμάκι με τζατζίκι στην πίτα. Γιατί τους λέει ο Νούλης, θα το ρουφήξει το τζατζίκι, να σε δώσω ένα κουταλάκι καλύτερα. Όπως είπε και η Ρο, γνωριστήκαμε στο slang και από τότε άρχισε και η δική μου ανασχόληση με... Εγώ τη λέω αυτή τη γλώσσα, δεν τη λέω αργό, τη λέω τη γλώσσα όπως μιλιέται. Απέναντι της κοινής νέα ελληνικά, από το 2007 περίπου, όταν ανακάλυψα το slang, slang.gr, που είναι ένα ζωντανό, online, συνεργατικό λεξικό και συνεισέφερα και εγώ στο slang με
κάποια λίμματα με ψευδόνυμο, λίμματα όχι μόνο σχετικά με τη Θεσσαλονίκη, και μέσω του slang γνώρισα και τον ερώτικο Νίκο οι λέξεις και οι εκφράσεις της Θεσσαλονίκης που κατεγράφηκαν στο slang και από μένα αλλά και από αρκετούς άλλους. Ήταν η πρώτη μαγιά για τους μπαγιάτες και χαμουτσίδες και βέβαια μετά όταν κουβεντιάσαμε για το βιβλίο τα ξαναγράψα όλα από την αρχή. Το slang έχει 25.000 βήματα περίπου, πια, είναι ένα μεγάλο πράγμα. Αν δεν το έχετε επισκεφθεί, σας συνιστώ να το κάνετε, είναι slang.gr και εάν θέλετε να μάθετε ποιο είναι το ψευδόνυμο, πηγαίνετε στο slang, πάρτε το βιβλίο και θα βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Ευχαριστώ πολύ. Το slang.gr ήταν γενικά μια αφορμή με πολλές συνεργασίες που κάναμε ο Νίκος και εγώ, τον Νίκο Σαραντάκο που βγάλαμε τον Βάρναλη, την γραφίστρια που με την οποία είχαμε συνεργαστεί στα ξεκινήματά μας. Ήταν μια μεγάλη έκπληξη. Βέβαια είναι για γερά στομάχια και για ανθρώπους που τέλος πάντων έχουν και μια ανοχή για ορισμένα ακραία γλωσσικές εκφράσεις. Λοιπόν, τώρα οφείλουμε βεβαίως και ένα μεγάλο ευχαριστώ για τους εμφανείς ήρωες της έκδοσης αυτής που είναι όλο το slang.gr και κάποια παιδιά τα οποία βοηθήσαν επίσης για τις διορθώσεις, την τελειοποίηση του κειμένου και προτάσεις σχετικά με την όλη εικόνα και εμφάνισή του. Και το τελειώσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και τον κύριο Γεωργιόπουλο για τη φιλοξενία στον αγαπητό Δανάο. Δεν το θέλει, αλλά θα τα ακούσει τον συνέτερο συνεκδότη και σύντροφο με την κλασική έννοια Νίκο Αλπαντάκη που μιλήθηκε για άλλη μια φορά όλη την προβολή που συνόδευσε τις σημερινές ομιλίες. Τα βιβλία μας, επειδή με ρωτάει πολλοί κόσμος, μπορεί οπουδήποτε να βρει κανείς στα βιβλιοπωλεία, δηλαδή πλέον έχει ταυτοποιηθεί για το θέμα της διανομής, απλώς οι βιβλιοπόλες πλέον δεν παραγγέλνουν πολλά και περιμένουν τον πελάτη να έρθει για να ζητήσουν, ένα φαινόμενο των του τελευταίου έτους κυρίως. Και τώρα μπορείτε να περάσετε στο φαγέ, να πιείτε το καθιερωμένο ποτηράκι, ό,τι βλέπετε εκτός μπαρ είναι δωρεάν, κάποια πράγματα τσιμπήσετε, το κρασί, οτιδήποτε άλλο θελήσετε, το ζητάτε τον μπαρ και τον φωτογράφη. Σας ευχαριστώ και ελπίζω να τα ξαναπούμε του χρόνου και καλές γιορτές.